Ναι. Εγώ, Αλή και ο Καρατζάς. Να παρακριστείτε όλες σας. Μόνοι μας εδώ. Πουτάνα όλα. Να σε ρωτήσω κάτι, Σάκη. Εγώ βγάζω φωτογραφίες τώρα, αλλά και δεν μου άρεσε η μουσική που μπήκε τώρα. Μπήκε ένα ambient. Φιλαράκι, εδώ θα φας ξύλο. Μάλλον. Έχουνε θέμα, λέει, με την PaySafe. Δουλεύουν, δεν δουλεύουν. Κάπιτα controls, μπαλάκιες. Όπα! Να το! Νάτι και η πόρτα. Φάτο! Κοίταξε, τα πάνω, Αλέκο, οι πάνω φωτογραφίες. Ναι. Άνοιξε τις λίγο. Εκεί είναι προφανώς εκεί στα γραφεία, ρε παιδί μου. Κάτι τέτοια πρέπει να είναι εκεί πέρα, βλέπεις. Ψάξε, έχει καρτελάκια κίτρινα. Είναι κίτρινα καρτελάκια. Καμίσου μαλάκα! Ο Πούστης μαλάκα, ο Πελτές το έκανε αυτό. Μαλάκα, μου δώσεις μια καλή, ρε. Σάκη, είναι πολύ δυνατά τα ακουστικά. Μπουκέτο. Αλήθεια. Μαλάκα, χέστηκα πάνω. Πελτέμα. Το Μαλάκα, Πούστη μου δώσεις- τώρα θα μου το λέει για κανένα 2 χρόνια ο Πελτές, ρε μαλάκα. Μου δώσεις μια καλή, μαλάκα. Μια πολύ καλή μου Πούστη, δώσεις. ρε. Πελτέ, την επόμενη φορά που θα σε δω στην Αθήνα θα σε γαμίσω! Αλέκος, στρατούλης με μουσια. Στρατούλη, δεν είσαι πια μόνος. Εγώ θέλω να του στείλω όμορφα γλυκά περαστικά. Hello? Κάποιος σε έκλασε. Μαλάκα, είσαι χαζό. Ναι, Παιδιά, Αλίνα, σήμερα τα γαμημένα τα... Να του πω και χρόνια πολλά του μπάμπι μου, που είχε και γενέθλια προχθές. Έγινε 38. Έγινε 44. γαμώ τη μάνα σου. Έλα ρε μαλάκες τώρα. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Αυτή είναι. Οι Γκρέιμερς είναι. Τώρα αλήθεια το λένε τώρα. Δεν είναι με GR κεφαλαίο αυτή. Πού στη θες? Όχι. Τι είναι, με μικρά είναι? Μαλάκες. Σάκη, θα πω κάτι. Καταρχάς λίγο να πιω. Έτσι, Δημητράκη. Νάτι ρε, αλλιώς είναι. Δεν έχει σχέση, ρε. Α, Έτσι τους δείχνει το τέτοιο, εντάξει. λοιπόν, θα σου πω κάτι. Σήμερα ο σάμπο ήχος γαμάει αυτιά. Τις είδες τις φωτογραφίες εδώ? Όχι, τι, Δες τες. τι. Ωρε μαλάκα, αυτό θα βγάλω φωτογραφία. Γαμίσου! Πολύ ξύλο σήμερα ο Σάκης. Δεν γίνεται το ήχος σαν. Θα φέρω τσιρότο. Μαλάκες, δεν γίνεται. Ρε Σάκη, δεν γίνεται πολύ δυνατά το έβαλες, το έβαλες πολύ Μαλάκα, δυνατά. αλήθεια τώρα, γιατί το κάνεις αυτό? Μαλάκα, ήταν τα μούτρα μου, τώρα θα μάζευα τα δόντια μου. Ρε αλήθεια σου λέω, Για μαλάκα. γωνιά Fight Club έφαγα. Να το άλλο το καημένο το παιδί, δεν Καημένο το έφαγε. τώρα, το έφαγε. Πάνω Dragon Καλά να Army. μάθετε. Σε ευχαριστούμε και εσένα και τον προηγούμενο. Όχι, τον προηγούμενο δεν τον ευχαριστούμε. Μαλάκα, τι κάνεις, γιατί Μαλάκα χτυπάς έτσι? μου. Σάκη, δεν μπορώ να φωνάζω. Πού είναι, φέρ' να λίγο. Έρχεται εδώ πέρα ένας μαλάκας. Μαλάκες, με δουλεύετε τώρα. Σάκη, έλα εδώ ρε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκες που έρχεται τώρα? Ποιος είναι αυτός που έρχεται μαλάκες? Ξεκολλάτε, τι μ' αφήσατε εμένα μόνο? Έκανα πώς? Κατουράει. Δεν συνεχίζω αν δεν μου πει τι είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Δεν συνεχίζω. Θα συνεχίσω ρε μαλάκες. Από πίσω μου θα έρθει. Ναι, πού πήγαινε να κατουρίσει? Εδώ ή στο άλλο? Σταμάτησε η μουσική, ξεκίνησε μια άλλη μουσική, ένα πράγμα άλλο περίεργο, πολύ περίεργο ήταν.
Αλήθεια λέτε τώρα, μαλάκες, και εγώ πώς θα τον δίνω αυτόνα. Αγάπη σου μπάσταρδο, ότι μάνα σου πούστη άντρα, πούστη μεταλλικό. Πού είναι? Μαλάκα, πολύ hardcore είναι τώρα αυτό. Όπου έχει interactive ένα αρκουδάκι κάτι κατάλαβα μέχρι στιγμής. Μυστήρια λύνεις εσύ φίλε. Ψαχμένος. Πήγαινε και... Επίτηδες το βάλανε αυτό το φίλτρο τώρα, να μην βλέπεις τι σου γίνεται. Ναι ρε μαλάκα, καλημέρα. Έξω! Μαλάκες γαμίσου! Τώρα! Τον άκουσες το... Θα παίξω εγώ. Είναι εδώ! Κάτω με εκεί! Αλέκο μαλάκα, έχεις απόλυτο δίκιο γάμα! Έτσι ακούγεται αυτό! Μαλάκα ρε μέσα μου! Μαλάκα ρε μέσα μου! Εγώ χέστηκα ρε. Με κυνηγά μαλάκα, φύγε! Φύγε! Ρε μαλάκα, φύγε, δεν βλέπω! Πού είναι? Βάλε τα ακουστικά να ακούω το μαλάκα. Νάτος. Νάτος τώρα που λείπει. Είμαστε βέβαιοι ότι είναι ένας. Το έχουμε αυτό, την πληροφορία την έχουμε, να την εισπράξουμε. Εδώ. Πώς θα πούμε στο windmill ρε μαλάκα όμως τώρα? Εγώ έχω σκάσει, θέλω να το προχωρήσω, να δω τι θέλει. Με το που έρχεσαι πάντα με κυνηγά μαλάκας, φύγε! Είναι πίσω μαλάκα, ακούγεται η μουσική, είναι πίσω, δεν μπορώ να το ακούω. Δεν μπορώ, σκάω. Σκάω το με κυνηγάνε έτσι. Είναι πίσω μου μαλάκα, λέγα φύγα! Μαλάκα, ακούγεται η μουσική, είναι πίσω. Έστω να είναι πίσω μου! Θα πνιγώ. Θα στείλω φυλάκα στην ευτυχία του Κολομπουρό. Δεν μας χέζει κι αυτή. Τι θέλει? Θέλει να τερματίσει. Με έπιασε. Ευτυχία μας δεν σκέστες. Με έπιασε. Με έπιασε, είναι πίσω μου, με έπιασε. Αλέκο. Με έπιασε. Με έπιασε, Αλέκο, είναι πίσω μου, ακόμα με κυνηγάει, με έπιασε. Δεν μπορώ να σκάσω. Με έπιασε. Τον έχασα. Με έχασε. Όλοι με το χοντρέ λένε ρε μαλάκα. 2 γαριδάκια έφαγα ρε μαλάκες. Με έπιασε, είναι πίσω μου, με έπιασε. Πίσω μου, με έπιασε. Σταμάτω, με έπιασε. Να. Δεν πάει πάνω. Κοίτα το πως έρχεται, με έπιασε με κινή. Καλά ρε μαλάκα, πώς θα γίνει να με χάσει όμως τώρα αυτό? Τι θέλουμε έτσι από κάτω, τώρα μου κάνει? Ο Apro Vader λέει να πούμε την Κική από τη Γερμανία ότι την αγαπάει και δεν το άκουσε πριν. Καλύτερα που δεν τα άκουσε. Για να πάει κάτω το παστίτσιο λέει ο Arcade Replay 2 γαριδάκια. Τι είπε?
Τι είπε η μαλακισμένη ευτυχία, τι είπε? Κάτι άκουσα ευτυχία. Είναι χέστες λέει και οι δυο μας. Ευτυχία, άντε fuck you ρε. Άντε ρε. Τώρα αλήθεια με κυνηγάει ακόμα. Με κυνηγάει ακόμα. Με κυνηγάει ακόμα. Κόλλησα Λέκο, κόλλησα. Όχι εντάξει. Και τι κλασικά σάκης ρε, κύκλους ρε. Με κυνηγάνε. Μαλάκα. Με κυνηγάνε άνθρωποι ρε και εγώ κάνω κύκλους συνέχεια ρε μαλάκα. Τα παιχνίδια μου έτσι είναι καταραμένα. Η κατάρα του Σάκη Καρπά. Να παίζει παιχνίδια και να κάνει κύκλους. Έτσι ξεκίνησαν και έτσι θα τελειώσουν όλα. Δεν κορέ. Εδέσω! Μαλάκα. Θα κάτσω! Πάρτα μωρή. Υπάρχει κάποιος, πρέπει να το βάλεις να σε κυνηγάζει όλο. Fuck you, κάτι που γραμμισμένα είχε. Under the bed. Μίλα καλύτερα, δεν μ' αρέσει έτσι όπως μιλάς. Ξέρω ότι θα το παίξει ένα Σάκης Καρπάς που θα βαριέται τώρα. Κάτσε να το πάρω τηλέφωνο στο παιχνίδι. Πώς το λένε? Lumberjack. Lumberjack? Jack. Aujourd'hui έχω να είναι 22. Πήρα τη δεύτερη τη μπούτα. Δεν βρίσκουμε πως ανοίγει η πόρτα ρε μαλάκα από το Ρουι Μιλέ να πούμε. Τι κάνει ρε μάλλον, τι κάνει? Δεν μας κυνηγάει μαλάκα στο χωτρός ρε μαλάκα. Πες το να μην κάνει μαλακή. Ξεκολλά ρε μαλάκα τώρα. Κάτι κάνει το ποντίκι, τι κάνει? Κάτι κάνει, χάλασε και το ποντίκι ρε μαλάκα στο Twitch εδώ. Χαλασμένο μαλάκα, θα πάω στο YouTube, ξεκόλλα μαλάκα. Και πώς θα ανοίξουμε την πόρτα βρε μαλάκα? Μαλάκα είναι μπροστά μου ξυλοκόπος! Είναι μαλάκα, μπροστά μας είναι, μας κυνηγάει μαλάκα. Μας κυνηγάει από πίσω, περίμενε ρε μαλάκα. Δεν με κυνήγησε. Περίμενε, σε βάζει στην αναμονή. Έλα ρε μαλάκα, ακόμα μας κυνηγάει. Δεν με κυνήγησε. Έλα μαλάκα, ξεκόλλα μαλάκα κοντολά. Έβαλα την πότα του. Έβαλε την πότα μαλάκα, τώρα τι κάνουμε? Μαλάκα είναι εδώ, κλείνω τώρα, θα κλείνω αρχίδι μαλάκα. Ποιος έκλασε? Το πληκτρολόγιο κάνει έτσι. Αλήθεια. Πήρε τις μπότες του. Πήρε τις μπότες και έφυγε return to the woods. Μαλάκα. Πετάχτηκε ένας έτσι δεινάζουμε. Πω θα είναι ο τύπος ρε μαλάκα, θα βγάζει selfie τους σκυλιακούς σου στο μπάνιο και θα φαίνεται η χέστρα πίσω ρε μαλάκα. Αχ μαλάκα, μαλάκα ξεκόλλα μαλάκα, τώρα μην αρχίσω το τρόλ, τη γάμισε. Πλακάκι με λουλούδι μαλάκα πίσω και η χέστρα μαλάκες πίσω και βγάζει από το τηλέφωνο μαλάκα το Sony Ericsson του 2004 μαλάκα και βγάζει τους κοιλιακούς του μαλάκα και λέει μπορεί έγινα, καλά τα πάω, σιγά σιγά φτιαχνόμαστε. Κλασικές ατάκες. Και συνεχίζουμε, δεν σταματάμε. Μαλάκα. Περιέγραψες τώρα ένα πολύ μεγάλο μέρος του Facebook. Ναι ρε μαλάκα. Ένα σας λέω, εσάς με τους κοιλιακούς. Θα σας πω κάτι. Πέρα από την πλάκα. Ήμουν άνθρωπος που έκανε γυμναστήριο πολύ και ακόμα λίγο ασχολούμαστε. Όποτε θυμηθούμε τέλος πάντων. Κοιλιακούς δεν είχα ποτέ, αλλά θα σας πω το εξής. Εσείς που έχετε τους κοιλιακούς θα ξέρετε ότι πάντα τις γκόμενές σας θα τις πηδάνε άνθρωποι με κυλίτσα. Ξεκάθαρα μαλάκες. Όσο εσείς θα είστε με τις κρεατίνες στα γυμναστήρια και να βγάζετε φωτογραφίες, οι άλλοι σας τις πηδάνε. Αυτό. Να το ξέρετε, sorry sorry. Τώρα που βλέπω τι κιλάρα είναι αυτή. Απλά να ξέρετε παιδιά, λίγο η κυλίτσα, εντάξει δεν είπαμε τώρα. Ηθικό δίδαγμα. Φάτε μαλάκες. Όχι ρε. Φάτε γιατί χανόμαστε. Όχι ρε, δεν είπα αυτό. Απλά να ξέρετε ότι οι κυλίτσες γαμάνε περισσότερο, έτσι ξέρω εγώ. Η εμπειρία μου 28 χρόνια. Σκάτωσα το ζάρι, άλλο ένα παλικάρι στα σφακιά. Σε αυτοκτόνα, κουσέ μια τουφεκιά. Σ' αγαπάω ρε λαγκάνγκστα. Εννοείται. Δες με ρε μαλάκα, λέει μια ώρα σε γράφω, μ' αγαπάς ρε μαλάκα. Σ' αγαπάω ρε φίλε. Τώρα άνοιξε η πόρτα και κλείνω το παιχνίδι, ξέρεις. Όχι είναι χάζε. Όχι είναι χάζε. Όχι είναι χάζε, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ό,τι θέλω θα είναι.
Εδώ λέει ο τύπος έκρυψε το γαμημένο το πιστόλι. Εδώ είναι, λέει. ΝΑΤΟ. Το πενεκρό περιστέρι. ΝΑΤΟ. Α, το φλέργαν είναι αυτό. Θα το χώσω αναγκαστικά στον κόλλο του γιατί δεν έχει κεφάλι. Και το φλέργαν τι? Σάκι με τρόμαξες μόνο, μαλάκα δηλαδή, Με τρόμαξες ρε μαλάκα. Απ' την αρχή ξεκινάει τώρα, Όχι, αλλού ξεκινάει. Την έφαγες, Πιάνεις όλο το τέτοιο τώρα. Όλοι ρε χοντροί ρε. Πάμε. Α, έχει continue ρε μαλάκες. Κάτσε να δω που πάει το continue. Περιμένετε. Περιμένετε να δω που πάει το continue. Να δω που πάει το continue. Πού πάει το continue? Μπράβο. Μπράβο, εδώ που είμαστε τώρα. Θα το αφήσω, θα το παίξω την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα έχω και το The Park που είναι παιχνιδάρα. Ακούγεται παιχνιδάρα, κυκλοφορεί μέσα στη εβδομάδα. Θα το αγοράσω και την άλλη Παρασκευή θα παίξω The Park. Χέσιμο του κερατά. Ωραία, το αφήνω εδώ. Κοίτα. Λοιπόν, μέχρι να στηθείτε εσείς ρε παιδιά, εγώ θα εξηγώ στα παιδιά. Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει σήμερα. Ξαναλέω ότι θα πάρουμε τηλέφωνα σήμερα, τώρα, θα αρχίσω να παίρνω τηλέφωνα και έχετε 3 επιλογές να τραγουδήσετε. Δώστε το link ξανά παιδιά, ok. Δώστε το link τώρα από το post που έκανα. Έχετε 3 επιλογές. Είστε υποχρεωμένοι να τραγουδήσετε ένα από τα 3 εξής τραγούδια. Από τα εξής 3 τραγούδια. Nothing Else των Metallica. Nothing Else Matters, sorry. I Kissed a Girl and I Liked It της Katy Perry και της Κέτης Βανδής, της Δέσποινας Βανδής, το να τη χαίρεσαι την καινούργια σου αγάπη. Να τη χαίρεσαι την καινούργια σου αγάπη.